Πριν το θάνατο του Κέννεντι, είχαν πάρθει ακόμα κάποιες αποφάσεις. Μια πρώιμη και κρίσιμη απόφαση ήταν η επιλογή να μην πάει το σκάφος κατευθείαν στην επιφάνεια της σελήνης, αλλά να μπει πρώτα σε τροχιά γύρω από τη σελήνη και ένα κομμάτι του σκάφους να κατέβει στην επιφάνεια. Αυτό ανακοινώθηκε από τον επικεφαλής της NASA, James Webb, τον Ιούλιο του 1962. Επίσης ανακοίνωσε ότι το διαστημόπλοιο Απόλλω θα είχε 3 κύρια μέρη. Μια μονάδα εντολών με καμπίνα για τους 3 αστροναύτες και το μόνο μέρος που επέστρεψε στη Γη. Μια μονάδα service, η οποία υποστήριζε τη μονάδα εντολών με προώθηση, ηλεκτρική ενέργεια, οξυγόνο και νερό. Και μια σεληνιακή μονάδα, που είχε 2 στάδια. Ένα στάδιο καθόδου για προσγείωση στη σελήνη και ένα στάδιο ανάβασης για να τοποθετηθούν οι αστροναύτες πίσω στη σεληνιακή τροχιά. Αυτός ο σχεδιασμός σήμαινε ότι το διαστημόπλοιο θα μπορούσε να εκτοξευθεί από έναν μόνο πύραυλο. Τον Saturn V, που ήταν τότε υπό ανάπτυξη,